μπήκατε σε κάθε παιχνίδι τρίλι σας. Μόνο αν ξεκινάτε πρώτοι όμως. Λοιπόν, θα δούμε ένα μικρό βιντεάκι που είναι στα αγγλικά όμως. Ωραία. Κάνω ησυχία να το δείτε. Εδώ λέει να πάτε στις άκρες. Κάνω ησυχία τώρα για να το καταλάβετε. Ελπίζω να ξέρετε καλά βίντεο. Και τώρα τον μπλοκάρετε και μπορείτε να νικήσετε τώρα. Double your phone. Thanks for watching. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Θα λέμε στο επόμενο βίντεο. Τέλος πάντων, να ακούμε κάτι. Δεν έχω ιδέα. Τέλος πάντων, τα λέμε στο επόμενο βίντεο, παιδιά. Γεια σας.